την οποία καταλαμβάνει το ράδιο Αβένα, αλλά και σε απομακρυσμένες περιοχές στην Ελλάδα όπου και αν βρίσκεστε. Να πούμε ότι την προηγούμενη Παρασκευή είχαμε στην εκπομπή μας τον κύριο τον κύριο Δελιγκάρο Σοκράτη και τον κύριο Μάνο Νίκο, ανθρώπους που κινούνται γύρω από τον Άρτεμις Ώρα, είναι υποστηρικτές και φίλοι της δράσης αυτή. Περισσότερα βέβαια θα μας πούνε στην συνέχεια, αφού καλωσορίσουμε στην εκπομπή μας το καλησπέρα καταρχήν Σοκράτη, καλησπέρα Νίκο. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε για ακόμη μια φορά. Κατά άλλους βέβαια είναι και υπάρχουν μηνύματα στο Facebook ότι αυτά που πρεσβεύετε και αυτά που λέτε είναι ανησυχητικά, αν όχι σπείρετε κακές άσχημες ειδήσεις και δαιμόνια. Κατά άλλους είναι θετικές οι αντιδράσεις, ότι υπάρχουν βάση αυτά που λέτε. Βλέποντας και το διαδίκτυο, βλέπουμε ότι υπάρχουν αφιλεγόμενες απόψεις οι οποίες καταδικάζουν την δραστηριότητα του Αρτέμι Σόρα. Όχι Σόρος, αυτό να το διευκρινίσουμε, γιατί πολλοί μου είπανε τον όρο αυτό, είναι Σόρας με δύο ρο και ωμέγα και όχι Τζόρτζ και όχι, μάλιστα. Επομένως έχουμε μία αφιλεγόμενη, έτσι θα έλεγα, άποψη. Εμείς σήμερα είπαμε να μιλήσουμε για τους δήμους και τις κοινότητες. Δήμους βέβαια, κοινότητες τώρα δεν υπάρχουν, οι διευρυμένοι δήμοι. Πώς μπορούν μέσα από την χρηματοδότηση, αυτοχρηματοδότηση και γενικότερα από την σκέψη, την πρόταση του Αρτέμι Σόρα, να παρουσιάσετε βέβαια τη θέση γύρω από αυτά. Καταρχήν αυτές οι αμφιλεγόμενες υποψίες, σκέψεις, προτάσεις και γενικότερα που διακινείται στο ίντερνετ, τι θα λέγατε, τι θα απαντούσατε πάνω σε αυτά, Νίκο? Αμφιλεγόμενες είναι ένας όρος που έχει πολλές ερμηνείες. Κάποιοι είναι ανενημέρωτοι ή κάποιοι εσκεμμένα δημιουργούν τη δίθεν αμφιλεγόμενη άποψη που λέγεται μπορεί να είστε και εσείς. Πρόταση. Μπορεί να είμαι και εγώ, γιατί όχι. Αμφιλεγόμενα είναι τα πάντα. Το θέμα είναι η ενημέρωση. Όταν κάποιος ενημερωθεί, τότε θα μας πει και τις απαντήσεις που έχει στο μυαλό του για το τι είναι αμφιλεγόμενο ή τι είναι αρνητικό και τι είναι θετικό. Εμείς εδώ δεν κάνουμε κανένα διαφορετικό ρόλο από το να ενημερώσουμε τους πολίτες και να τους απαλλάξουμε από την έννοια της αμφιλεγόμενης έννοιας. Αυτή η ενημέρωση μήπως στηρίζεται πουθενά? Η ενημέρωση αυτή στηρίζεται σε στοιχεία, πάντα. Εμείς έχουμε νόμους, δικαστικές αποφάσεις, προτάσεις που έχουν μια βάση, μια υποδομή η οποία είναι συγκεκριμένη, στην οποία κανείς από αυτούς που διαδίδουν ότι είναι αμφιλεγόμενη η πρόταση του Σόρα δεν έχει απαντήσει νομικά ή με επιχειρήματα. Αυτές οι αποφάσεις μήπως είναι και αρνητικές, είναι μόνο θετικές οι αποφάσεις των δικαστηρίων? Οι αποφάσεις των δικαστηρίων υπάρχουν δηλαδή αρνητικές αποφάσεις? Όχι, φυσικά δεν έχω πληροφορηθεί πουθενά από κανέναν, έστω και αυτούς που είναι αντίθετοι με την άποψη της πρότασης του Σόρα, έστω και μία απόφαση αρνητική. Εγώ δεν την έχω πληροφορηθεί. Αν κάποιος την έχει πληροφορηθεί και την έχει στα χέρια του, εμείς είμαστε ανοιχτοί να τον ακούσουμε, να δούμε τι απόφαση υπάρχει, να δούμε ποια είναι τα επιχειρήματα αυτής της απόφασης και να εκτιμήσουμε την κατάσταση και εμείς. Εμείς βλέπουμε μόνο θετικά σε αυτή την ιστορία και όχι αρνητικά. Επομένως, τον κύκλο της συζήτησης που έχουμε ξεκινήσει θα συνεχιστεί και σε επόμενη εκπομπή, γιατί υπάρχουν οι θέσεις ότι υπάρχει κάτι, μια διαφορετική απόφαση, διαφορετικές σκέψεις από αυτές που εκφράζεται.
Μπορείτε σαν δημοσιογράφος να καλέσετε και αυτούς που έχουν αντιρρήσεις επάνω στις αποφάσεις, στις προτάσεις του Αρτέμι Σόρα για χρηματοδότηση της ελληνικής δημοκρατίας. Δεν είναι μόνο προτάσεις, είναι και αποφάσεις οι οποίες έχουν δοθεί στην δημοσιότητα. Ναι, οι αποφάσεις που δώσαμε εμείς στη δημοσιότητα, αυτές που ξέρω εγώ. Αν κάποιος λέω ξέρει κάποια άλλη απόφαση, ας έρθει εδώ να την κοινοποιήσει. Συγγνώμη. Εγώ δεν έχω αντίρρηση στη διαδικασία της αντιπαράθεσης των απόψεων. Εμείς δεν είμαστε δογματικοί. Εμείς μεταφέρουμε μια πληροφορία η οποία έχει αυτές τις αποφάσεις οι οποίες είναι θετικές και όλα τα επιχειρήματα του Αρτέμι Σόρα για μένα και για πολλούς από εμάς είναι η θετική άποψη της οικονομικής συνέχισης της ελληνικής δημοκρατίας. Επομένως δεσμευόστε για μια περαιτέρω συζήτηση πάνω στο θέμα αυτό. Πάντα είμαστε ανοιχτοί σε κάθε συζήτηση, είτε με εμάς που ξέρουμε αυτά που ξέρουμε, είτε με μεγαλύτερα, με ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν πολύ περισσότερα από εμάς, ή αν εσείς δώσετε βήμα σε αυτούς τους ανθρώπους, θα έχετε ίσως τις αρτιότερες απαντήσεις με νούμερα και με αποφάσεις οι οποίες ίσως εγώ δεν μπορώ να τις δώσω. Εγώ είμαι ένας πολίτης ο οποίος έχω ενστερνιστεί αυτή την άποψη και θέλω να τη μεταφέρω στους συμπολίτες μου, στους συνέλληνες. Σωκράτη, θα έλεγες. Γιάννη, ποια απόφαση μιλάς, για ποια απόφαση? Υπάρχει απόφαση θεσμού που έχει βγει κατά του Αρτέμι Σόρα? Συγκεκριμένα δεν έχω αυτή τη στιγμή να σου αναφέρω τον αριθμό και όλα αυτά της απόφασης. Έχω δει στο διαδίκτυο την απόφαση την οποία έχει το αμερικανικό δημόσιο, που αναφέρει ότι τα στοιχεία αυτά που έχει ο Αρτέμις Σόρας για τα λεφτά τα οποία διακινείται και διαχειρίζεται δεν είναι πραγματικά, απλώς είναι τα έντυπα που έχει και τα έγγραφα δεν είναι αυτά που θα είναι πλαστά. Δεν υπάρχει τέτοια απόφαση. Δεν υπάρχει. Αν υπάρχει είναι σφαλμένη και να σας πω γιατί. Μάλιστα την είδα στο διαδίκτυο και ναι. Κάποια στιγμή έτσι δυσκολεύομαι λόγω του ότι υπάρχουν κάποιες δυσκολίες εδώ. Εσείς αν είχατε ένα λογαριασμό τραπέζης στην τράπεζα εδώ, στη Eurobank ή στην Alpha Bank και πήγαινα εγώ στην τράπεζα και τους έλεγα, σας παρακαλώ πείτε μου τα χρήματα που έχει μέσα ο κύριος Ζήνας είναι αληθινά ή τα ομόλογα που έχει είναι αληθινά? Δεν υπάρχει περίπτωση να δοθεί τέτοια απάντηση. Και αν και φαντάζομαι που πάει το μυαλό μου, δεν υπάρχει περίπτωση στο Υπουργείο Εσωτερικών να απάντησε, διότι δεν είναι το αρμόδιο όργανο να απαντήσει για τα ομόλογα του κ. Σόρα όσο μιλάμε τα 600 δις. Ο κ. Σόρας το έχει αναλύσει αυτό στη μήνυση που έχει κάνει στο ΤΑΦΚΙ ΣΥΓΜΑ, έχει περιγράψει μέσα ακριβώς το ομόλογο, το συριακό αριθμό και όλα τα άλλα τα στοιχεία, τα απαραίτητα, και έχει δώσει και τη διαδρομή που πρέπει να ψάξουν. Δεν πρέπει να ψάξουν στο Υπουργείο Εσωτερικών της Αμερικής, αλλού πρέπει να ψάξουν. Επομένως, θέλει λίγο περισσότερο διερεύνηση αυτό. Και να σας πω κάτι, όλα αυτά που είπατε τώρα για τις αποφάσεις, τα έχει βγάλει κάποιος ιδιώτης ή κάποιος δημοσιογράφος ή κάποιος ερευνητής. Δεν τα έχει βγάλει επίσημος θεσμός. Η έρευνα δηλαδή μέχρι τώρα λένε ότι έχει γίνει από κάποιους απλούς πολίτες ή ανθρώπους που μπήκαν και διαφορέθηκαν για την υπόθεση. Δεν υπάρχει θεσμός στην Ελλάδα που να έχει βγάλει μια αρνητική απόφαση για αυτά τα στοιχεία που αναφέρουμε κι εμείς. Επομένως και εμείς είμαστε στην διαδικασία αυτή ότι κάνουμε μια συζήτηση. Ο θεσμός που συζητάμε είναι η ενημέρωση του πολίτη, άρα είτε θετικές είτε αρνητικές απόψεις μεταφέρουμε. Αυτό είναι υποσυζήτηση, δεν είναι δηλαδή πανάκια αυτά που λέμε. Ακριβώς. Και εγώ ήθελα να πω κάτι. Είπατε ότι πιθανόν ή νομίζουν κάποιοι ότι διασφύρουμε εμείς ανησυχία στο λαό. Καταρχάς, η μήνυση που έγινε στον Αρτέμι Σόρα από τον Άδωνη Γεωργιάδη ήταν για αυτό το σκοπό. Και αθεώθηκε πανηγυρικά ο κύριος Σόρας. Γιατί τι έχει πει ο άνθρωπος? Παιδιά, σας έφερα χρήματα, πάρτε τα και σωθείτε. Αν αυτό είναι ανησυχία στο λαό και δεν είναι ο ένφια, δεν είναι το χαράτσι, δεν είναι το μνημόνιο, δεν είναι οι κατασχέσεις, δεν είναι οι αυτοκτονίες. Οι αυτοκτονίες δεν είναι ανησυχία στο λαό. Εκεί θα πρέπει να ψάξουν, νομίζω, αυτοί οι δήμονες που ξεψηρίζουν τον κύριο Σόρα και δεν ξεψηρίζουν αυτούς που είναι πίσω από τα άλλα τα ομόλογα των αγορών. Αυτή είναι μια απάντηση που νομίζω τα καλύπτει όλα. Είναι μια απάντηση. Εγώ είμαι υποχρεωμένος να τη δεχθώ μέχρι την απόδειξη του εναντίον.
Βέβαια, όσοι φίλοι ακούνε μπορούν να παρεύουν πάνω στο θέμα αυτό. Το τηλέφωνο είναι γνωστό. 2-333-0-27-535, γιατί υπάρχουν θέσεις πολιτών που αντικρούν τα λεγόμενα όλα αυτά, και επειδή γίνεται ένας δημόσιος διάλογος, πιστεύω ότι μπορεί ο καθένας να θέσει την πρότασή του ή τη σκέψη του, και όταν λέω καθένας εννοώ τον πολίτη, αυτόν που ακούει τώρα όλα αυτά που λέμε, και πιστεύω ότι η άποψή του είναι σημαντική. Μιλάω για έναν ενεργό πολίτη όπως είστε εσείς, που καταθέτετε μία σκέψη, μία ιδέα, τέλος πάντων που γίνεται η συζήτηση σε ιδιωτικούς χώρους και γενικότερα σε χώρους που μπορούμε να μεταφέρουμε και να αφουγκραστούμε τα προβλήματα. Είχαμε πει για τη συζήτηση γύρω από τους δήμους, τους διευρυμένους δήμους, οι οποίοι μπορούν να χρηματοδοτηθούν από ένα πακέτο, θα λέγαμε, και Σωκράτη είχαμε μείνει σε σένα κάπου από την προηγούμενη εκπομπή. Ναι. Θα κάνω ξανά μία σύντομη αναδρομή σε αυτά που είπαμε για να μπούμε στο θέμα. Είχα αναδείξει κάποιους λογαριασμούς την περασμένη Παρασκευή, λογαριασμούς καταπιστεύματος, με κάτι 3 εκατομμύρια ευρώ κατατεθειμένα σε ελληνικές τράπεζες, με συγκεκριμένους αριθμούς και κωδικούς. Διαβάσαμε μάλιστα και μερικούς, και αναρτημένους στο διαδίκτυο, και αναφερόταν σε έναν ισολογισμό του 2007, ο οποίος περιέχει περίπου 152 σελίδες, πάνω από 150 σελίδες, υπογεγραμμένος από όλους τους προέδρους των κρατών, τους υπουργούς οικονομικών και τους πρέσβεις στα Ηνωμένα Έθνη. Άρα και η Ελλάδα, δια της υπογραφής του κυρίου Παπούλια, του κυρίου Αλογοσκούφη και του κυρίου Βασιλάκη, έχει την υπογραφή της σε αυτούς τους λογαριασμούς, οι οποίοι μέχρι σήμερα δεν έχουν διαψευστεί από κανέναν. Και μάλιστα πρόσφατα ακούμε και από την αντιπολίτευση και από βουλευτές από δικές μας πληροφορίες ότι πλέον τα καταπιστεύματα αυτά για αυτούς τους λογαριασμούς αρχίζουν και τους παραδέχονται και τους ψελίζουν σιγά σιγά στα χείλη τους. Για μας είναι μια πραγματικότητα. Να πούμε λοιπόν τι είναι αυτοί οι λογαριασμοί. Η Ελλάδα έχει χρήματα, έχει πλούτο στην Παγκόσμια Τράπεζα. Όταν δημιουργήθηκε η Παγκόσμια Τράπεζα και έγινε η λεγόμενη συνθήκη του Bretton Woods το 1945, 44 κράτη, οι νικήτριες χώρες από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά, έκαναν μία σύσκεψη και βάλανε κάποια περιουσιακά στοιχεία και δημιουργήσαν την Παγκόσμια Τράπεζα και στη συνέχεια το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και γίνανε μέτοχοι σε αυτούς τους φορείς. Η Ελλάδα τότε κατέθεσε περίπου 40 εκατομμύρια δολάρια με αντίκρισμα χρυσού για το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και άλλα 25 εκατομμύρια δολάρια για την ίδρυση Παγκόσμιας Τράπεζας. Η συνθήκη αυτή επικαιρώθηκε με το ΦΕΚ 315 του 1945 στις 27 Δεκεμβρίου από την ελληνική κυβέρνηση και έγινε πλέον νόμος του κράτους. Πότε? 1945, 27 Δεκεμβρίου. Σας λέω τα στοιχεία από έξω, νομίζω ότι δεν κάνω λάθος. Άρα λοιπόν η Ελλάδα είναι από τα πρώτα βασικά μέλη της Παγκόσμιας Τράπεζας και έχει περιουσία. Έχει δώσει χρυσό, έχει δώσει νομίσματα, έχει δώσει περιουσία δικιά της. Τι έγινε λοιπόν μετά από αυτό? Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι ο διαχειριστής των δικών μας χρημάτων, όπως και των χρημάτων των άλλων χωρών που συμμετείχαν σε αυτή τη συνθήκη. Η τράπεζα αυτή δεν λέγεται απλά μια παγκόσμια τράπεζα, λέγεται Τράπεζα Ανοικοδομήσεως και Αναπτύξεως. Δηλαδή είναι για την ανοικοδόμηση και την ευημερία των λαών. Δηλαδή τα χρήματα αυτά τα δώσαμε στην τράπεζα, ορίσαμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο διαχειριστή των χρημάτων μας και τους είπαμε, κύριοι, διαχειριστείτε τα χρήματά μας και προσπαθήστε να δημιουργήσετε τέτοιες συνθήκες στους λαούς, ούτως ώστε να μην υπάρχει ανεργία, να υπάρχει ανάπτυξη στη χώρα, να μπορέσει να ζει ο άνθρωπος σε σωστές συνθήκες και να μην ξαναυπάρχουν πόλεμοι σε αυτόν τον κόσμο. Αυτός ήταν ο βασικότερος σκοπός. Και συμφωνήθηκε επίσης ότι σε όλες τις χρηματιστηριακές συναλλαγές, δηλαδή σε όλα τα προϊόντα τα οποία διακινούνται μέσω του χρηματιστηρίου,
θα υπάρχει το 60% των κερδών από αυτές τις συναλλαγές, οι οποίες έχουν υπερτιμηθεί, θα εξηγήσω μετά τι εννοώ, πηγαίνουν στον κουμπαρά της κάθε χώρας. Δηλαδή, είπαν για παράδειγμα ότι εμείς το 1 λίτρο πετρέλαιο δεν το χρεώνουμε 5 cents που βγαίνει από τη γη, το χρεώνουμε 1 ευρώ. Το 60% των 90 λεπτών σε κάθε συναλλαγή πηγαίνει στο ταμείο της κάθε χώρας. Αυτά είναι τα λεγόμενα παράγωγα λοιπόν που δημιουργήθηκαν σε συμφωνία με όλες αυτές τις χώρες από το 1946 μέχρι σήμερα. Και όλα αυτά τα χρήματα που ανήκουν εξ αδιαιρέτου σε όλους τους Έλληνες, που εμείς είμαστε κληρονόμοι, λέγεται παγκόσμιο καταπίστευμα. Είναι ένα αληθινό ταμείο, το οποίο μέχρι τώρα δεν το έχει διαψεύσει κανείς. Αν θέλετε να κάνω ένα διάλειμμα εδώ ή να ρωτήσετε κάτι. Να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, θα έλεγα εγώ, και τα λέμε στη συνέχεια. Ακούτε, φίλες και φίλοι, Ράδιο Αβένα και την εκπομπή Επιλογές. Μαζί σας ακούτε πάντοτε Ράδιο Αβένα στους 97 και 7 κοντά σας, με τη συνέχεια των εκπομπών γύρω από τις θέσεις του Αρτέμι Σόρα και των υποστηρικτών, πώς το λέγαμε αυτό, Νίκο? AENT, που σημαίνει End National Debt. Είναι τέλος εθνικού χρέους. Μάλιστα. Να συνεχίσουμε λιγάκι από εκεί που σταματήσαμε. Ναι, να συνεχίσω και να πω το εξής. Ο Σωκράτης περιέγραψε πώς σχηματίζεται ένα κεφάλαιο σε μια τράπεζα παγκόσμιας εμβέλειας, στην οποία δικαιούται ο ελληνικός λαός μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία που περιέγραψε ο Σωκράτης κάποια χρήματα. Αυτή η τράπεζα που ανήκει στον ΟΗΕ, δηλαδή διαχειρίζεται από τον ΟΗΕ, έχει κάποιες συνθήκες οι οποίες επιτρέπει σε κάθε λαό να πάρει χρήματα, σε ανθρώπους ή θεσμούς, μάλλον να το πω, οι οποίοι είναι ο Πρωθυπουργός, ο Υπουργός Οικονομικών, ο Αρχιεπίσκοπος και τελευταία με την ψήφιση των νόμων περί καποδιστριακών δήμων και ο Δήμαρχος. Γιατί ο Δήμαρχος αναγνωρίζεται από τον ΟΗΕ ως ένας αυτόνομος κυβερνήτης εκλεγμένος από το λαό για το λαό. Κάθε λοιπόν κυβερνήτης που ονομάζεται θεσμός και αναγνωρίζεται από τον ΟΗΕ μπορεί να ζητήσει και να πάρει χρήματα. Όμως αυτό το Παγκόσμιο Ταμείο χρειάζεται κάποιες εγγύησεις. Επειδή ο Δήμος δεν έχει περιουσιακά στοιχεία, ούτε κάτι το οποίο θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει ως εγγύηση στο διεθνές, σε αυτή τη διεθνή τράπεζα, ο Σόρας κάνει την εξής απλή πρόταση. Θέλετε εγγυητή για να πάρετε χρήματα από το Παγκόσμιο Ταμείο? Ναι, εγώ είμαι αυτός. Αν βρείτε κι άλλον, πάρτε από άλλον. Αν βρείτε κάποιον που να εγγυηθεί να πάρετε τα χρήματά σας. Εγώ εγγυώμαι. Αυτή είναι η πρόταση του Σόρα. Εγγυώμαι να πάρετε χρήματα όσα θέλετε, από 120 έως 160.000 περίπου δολάρια ανακάτοικο του Δήμου, από τον μικρότερο που γεννιέται μέχρι τον μεγαλύτερο που είναι σε ηλικία 115 χρονών, δεν ξέρω ποιος είναι ο μεγαλύτερος κάτοικος ενός Δήμου, υπολογίζεται αυτό το ποσό. Τι πρέπει να κάνει ο Δήμαρχος? Πρέπει καταρχήν να αποδεχθεί ότι ο Σόρας εγγυάται για αυτόν να πάρει κάποια ποσά. 5 δισεκατομμύρια παραδείγματος χάρη, ένα ποσό για ένα Δήμο κάποιες τάξεις πολιτών. Θα μπορούσαν δηλαδή όλοι οι Δήμοι να πάρουν από αυτό το ποσό? Άπαντες. Καμία, εκτός από τη διαδικασία δεν υπάρχει κανένα άλλο εμπόδιο. Γιατί ο Δήμος δεν βάζει καμία εγγύηση, δεν αναλαμβάνει καμία ευθύνη, ό,τι και να γίνει στην πορεία όλου αυτού του έργου, δεν έχει καμία ευθύνη, είτε αστική, είτε ποινική, είτε οικονομική. Ο Δήμαρχος, το Δημοτικό Συμβούλιο, ο Δήμος, σαν νομικό πρόσωπο και το ελληνικό κράτος. Όλες τις ευθύνες αυτές τις παίρνει ο Αρτέμις Σόρας, που έχει βάλει τις εγγυήσεις και πρέπει να διαφυλάξει τις εγγυήσεις του, κάνοντας τη διαχείριση αυτών των χρημάτων για λογαριασμό και πάντα υπέρ του Δήμου. Τι πρέπει να κάνει όμως ο Δήμαρχος? Πρέπει να συνεδριάσει το Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί δεν είναι μόνος του, και πρέπει να πάρει από το Δημοτικό Συμβούλιο την έγκριση, αφού τους ενημερώσει για τι πράγμα πρόκειται, να πάρει την έγκριση και να υπογράψει ένα αίτημα στον Σόρα, να του πει ότι ξέρεις κύριε Σόρα, φέρε μας αυτά τα λεφτά με αυτούς τους όρους που έχεις θέσει. Υπάρχει ένα
συμβόλαιο που υπογράφεται, το οποίο δεν μπορούμε να το αναφέρουμε τώρα προφορικά εδώ μέσα στη διαδικασία, αλλά τι λέει σε περίληψη. Να διευκρινίσω κάτι, Νίκο, εδώ. Ναι. Η πρώτη κίνηση είναι απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, όπου εξοδοτεί τον Δήμαρχο να βγει έξω και να βρει επενδυτή για να φέρει χρήματα και επενδυτές στο Δήμο του. Δεν αναφέρει αυτή η απόφαση ότι θα πάει να βρει τον κύριο Σόρα. Μπορεί να βρει οποιοδήποτε επενδυτή. Από εκεί και πέρα ο Δήμαρχος, επειδή υπάρχει και έξω ο κύριος Σόρας, λοιπόν, αν θα το βρει, αυτό που θα το κάνει είναι να του δώσει εντολή. Δεν υπογράφεται σύμβαση. Είναι μια εντολή που δίνει ο Δήμαρχος προς τον κύριο Σόρα να πάει να βρει, και του λέει το κύριο Σόρα, σου λέω 5 έργα, θέλω να φτιάξω 5 έργα στο Δήμο μου, τα οποία κοστίζουν 2 δισεκατομμύρια ευρώ. Σε παρακαλώ, πήγαινε στο Παγκόσμιο Ταμείο, στο καταπίστευμα, βάλε την περιουσία σου σαν εγγύηση, ένα αξιόγραφο, και κατέβασέ με αυτά τα χρήματα. Νίκο, αυτό ήθελα να πω μέχρι εδώ. Αυτά τα χρήματα τώρα που θα κατεβάσει, ήδη ο κ. Αρτέμις Σόρας έχει κάνει αυτή την κίνηση, έχει βάλει τις εγγύησεις του και έχει δεσμεύσει για την Ελλάδα 2 εκατομμύρια, 30 δισεκατομμύρια. Και για την Κύπρο τα υπόλοιπα μέχρι τα 2.300. Αυτό όμως το αφήνουμε, γιατί η Κύπρος πέφτει λίγο, όχι μακριά, αλλά στη συζήτησή μας θα ξεφύγουμε. Έχουμε λοιπόν 2-3 εκατομμύρια στρόγγυλα, ας τα πούμε, δεσμευμένα από τον Αρτέμι Σόρα. Αυτά τα 2-3 εκατομμύρια αντιστοιχούν σε όλους τους Έλληνες πολίτες, οι οποίοι μπορούν να πάρουν μέσω των δημάρχων τους, με την έγκριση του Δημοτικού Συμβουλίου, και να κατεβάσουν ένα λογαριασμό σε κάθε Δήμο, το οποίο θα είναι καταπιστευματικός. Δηλαδή, γίνεται ένας λογαριασμός ο οποίος είναι κλειδωμένος και είναι στο όνομα του Αρτέμι Σόρα, με τη διαχείριση του καταπιστευματοδέκτη, πώς το είπαμε, Ο Δήμαρχος είναι ο κηδεμόνας. Ο κηδεμόνας. Λοιπόν, ο κηδεμόνας του λογαριασμού είναι ο Δήμαρχος. Και ο διαχειριστής είναι ο Σόρας. Αν δεν συνεννοηθούν αυτοί οι δύο, δεν παίρνει κανείς ούτε σέντς. Τι πρέπει να γίνει? Θα πρέπει ο Δήμαρχος να συνεδριάσει με το Δημοτικό Συμβούλιο, αφού έχει τα λεφτά στον κλειδωμένο λογαριασμό, και να πει τι έργα θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε να κάνουμε αυτό το έργο. Λέμε στον Σόρα, θέλουμε να μας κάνεις αυτό το έργο. Ο Σόρας αναλαμβάνει να κάνει το συγκεκριμένο έργο και να το παραδώσει με το που θα τελειώσει, θα παραδώσει το οίκημα ή την υποδομή του έργου στο Δήμο ως δωρεά. Εκείνο που θα κρατήσει ο Σόρας για το συγκεκριμένο έργο θα είναι η διαχείρισή του μέχρι να αποπληρωθεί. Τώρα, μπήκαμε σε ένα άλλο επίπεδο. Το πρόγραμμα αυτό της πρότασης του Δημάρχου, που θα πάρει χρήματα από το Παγκόσμιο Καταπίστευμα, έγινε 2 κατηγοριών. Η μία είναι τα παραγωγικά έργα. Είναι εκείνα τα έργα δηλαδή που θα τα κάνεις και θα παράγεις κέρδη για το Δήμο, το οποίο είναι το 70% της χρηματοδότησης που μπορεί δικαιούται ο Δήμαρχος, ο Δήμος, για να μην το λέμε το Δήμαρχο πρόσωπο, ο Δήμος είναι νομικό πρόσωπο, και το 30% θα είναι κοινοφελή έργα και έργα ανθρωπιστικού περιεχομένου. Που σημαίνει ότι τα παραγωγικά έργα, τα οποία θα είναι το 70% του κεφαλαίου που θα επενδυθεί, θα το διαχειρίζεται ο Σόρας και θα αποδίδει και τα κέρδη στο Δήμο, αφού κρατήσει το 2% του κεφαλαίου το οποίο επενδύθηκε στο Δήμο, για να το επιστρέψει στο Παγκόσμιο Καταπίστευμα, γιατί αυτό το Παγκόσμιο Καταπίστευμα δεν είναι κανενός, είναι κληρονομικό δικαίωμα και πρέπει να το παραδώσουμε και στις επόμενες γενιές να έχουν και αυτοί να ξαναπαίρνουν λεφτά και να τα επενδύουν, να ζουν στην πορεία της ζωής τους άνετα και να τα επιστρέφουν πίσω άτοκα εντελώς. Αυτή είναι η φιλοσοφία του Παγκόσμιου Ταμείου και του προγράμματος που προτείνεται. Τα υπόλοιπα 30% τώρα τι είναι? Είναι οτιδήποτε μπορείς να σκεφτείς που θα περιέχει υπηρεσίες στον πολίτη. Σχολείο, νοσοκομείο, γυροκομείο, βοήθεια σε μητέρες, σε παιδιά. Όλο αυτό το σύμπλαγμα της κοινωνικής προστασίας και παροχής υπηρεσιών προς τους πολίτες όλους, δεν έχει σημασία αν είσαι αδύναμος ή δυνατός, όλοι οι πολίτες δικαιούνται όλα τα προνόμια αυτού του προγράμματος. Και άφησα τελευταίο να σας πω ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε πάρα πολύ να μην μπορούμε να αποπληρώσουμε δάνεια. Τα δάνεια που έχουμε για την πρώτη κατοικία, τα δάνεια που έχουν οι αγρότες για την αγροτική γη,
τα οποία αποτελούν πρώτη προτεραιότητα ως ξεχωριστό έργο, το οποίο ο Δήμος μπορεί να κάνει πρόταση στον Αρτέμι Σόρο και να πει: θέλω πρώτα να απαλλάξεις τους πολίτες μου από τα κόκκινα δάνεια αυτής της κατηγορίας. Και αυτό είναι το πρώτο έργο που θα γίνει, το οποίο θα συμφωνηθεί με το Δήμο, που θα κάνει ένα ξεχωριστό γραφείο για αυτή την ιστορία, ένα ξεχωριστό λογαριασμό, και ο κάθε πολίτης που σήμερα δυσκολεύεται ή δεν μπορεί να πληρώσει το δάνειο και φοβάται ότι αύριο θα χάσει το σπίτι του ή το χωράφι του ή οτιδήποτε, θα συμφωνηθεί να το αποπληρώσει το δάνειο, να πάρει από την τράπεζα την εγχειρίαση που έχει υπογράψει, και θα συμφωνηθεί να πληρώνει το 2% ή 2,5% κάθε χρόνο της αξίας του υπόλοιπου δανείου, χωρίς τόκους, χωρίς τίποτα, για 35 ή 40 χρόνια, όσα συμφωνηθεί ο καθένας και μπορεί να τα εκπληρώσει. Παράλληλα φυσικά με την ανάπτυξη του Δήμου, αυτός ο αγρότης ή ο πολίτης, ο οποίος σήμερα έχει δυσκολία να αποπληρώσει ένα κόκκινο δάνειο, μέσα στα 2 χρόνια που έχει περίοδο χάριτος από το πρόγραμμα της εξόφλησης αυτών των κόκκινων δανείων, θα έχει δυνατότητα να βρει μια δουλειά, να αποκαταστήσει την οικονομική του ευμάρεια και να μπει στη διαδικασία να πληρώσει και το χρέος του για τα δάνεια τα οποία έχει πάρει. Αυτό είναι πολύ συνοπτικά, γιατί το αντικείμενο είναι τόσο μεγάλο που ο χρόνος δεν ξέρω αν μας επιτρέπει να πούμε πιο πολλά πράγματα. Είναι μια περιγραφή της πρότασης χρηματοδότησης από τα παγκόσμια ταμεία, τα οποία παγκόσμια ταμεία είναι περιουσία μας και θέλουμε να την αξιοποιήσουμε θετικά. Αυτό προτείνει ο Σόρας και η AED, αυτό ευαισθητοποιηθήκαμε εμείς και αυτό θέλουμε να ενημερώσουμε τον κόσμο, ότι δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Μπορεί να μπει στη διαδικασία να ενημερωθεί πιο πολύ, πιο καλά και να συμμετέχει σε αυτό που λέμε ψήφισμα Ελλήνων, το οποίο ψήφισμα Ελλήνων είναι αυτό που θα μας δώσει τη δύναμη σαν κίνημα ή σαν κίνηση Σόρα και AED, να βοηθήσουμε την εξέλιξη αυτής της υπόθεσης ουσιαστικά. Αν μου επιτρέπεις, Γιάννη, πάνω σε όλα αυτά που είπε ο Νίκος, να κρατήσουμε ορισμένα στοιχεία. Πρώτον, να ξεκαθαρίσουμε ότι ο Δήμος δεν χρεώνεται ούτε μία δραχμή, ούτε ένα ευρώ και δεν έχει καμία ποινική αστική ευθύνη, δεν βάζει καμία αποθήκη, γιατί όλα τα χρήματα που κατεβαίνουν από το παγκόσμιο καταπίστευμα είναι στο λογαριασμό του κυρίου Σόρα. Αυτό που είπαμε για τα έργα είναι το εξής. Οι κατηγορίες είναι τα ανθρωπιστικά έργα και οι χορηγίες, τα οποία περιλαμβάνουν και κοινωνικές υπηρεσίες. Είναι τα κοινοφελή έργα, τα οποία είναι δρόμοι και τα λοιπά, όπως είπε ο Νίκος, και τα πλουτοπαραγωγικά. Να πω ένα παράδειγμα για να γίνει κατανοητό λίγο στους ακροατές. Παράδειγμα, ο Δήμος Αλεξάνδρειας θέλει να φτιάξει ένα αιωλικό πάρκο, μάλλον ένα φωτοβολταϊκό, γιατί μάλλον δεν φυσάει τόσο πολύ εδώ στον κάμπο, ένα φωτοβολταϊκό πάρκο για να μπορούν οι αγρότες να πληρώνονται άμεσα, και επίσης μπορεί να θέλει να ξεχρεώσει όλα του τα δάνεια ή να εμβολιάσει το λαό του ή να δώσει κάποια χρήματα σε κάποιες οικογένειες άμεσα που έχουν ανάγκη. Τι γίνεται λοιπόν? Άλλα 50 εκατομμύρια. 65 εκατομμύρια το πάρκο, 50 τα κοινοφιλή έργα και 50 τα ανθρωπιστικά. Μας κάνουν 165 εκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, το 2% των 165 εκατομμυρίων ευρώ είναι 3 εκατομμύρια ευρώ. Από τα 65 εκατομμύρια ευρώ του αιωλικού πάρκου, το κέρδος είναι γύρω στα 15 εκατομμύρια ευρώ. Αν βγάλουμε τα έξοδα συντήρησης και του προσωπικού, μας μένουν καθαρά 10 εκατομμύρια ευρώ. Εμείς πρέπει να αποδώσουμε στο χρόνο τα 3 εκατομμύρια ευρώ πίσω στο ταμείο, το ώστε ο κύριος Σόρας να αποδεσμεύσει και αυτός το αντίστοιχο ποσό από το ομόλογο που έχει καταθέσει από την περιουσία του, και τα υπόλοιπα 7 εκατομμύρια λοιπόν θα πάνε και να πληρώσουν τα έργα τα οποία θα πάνε να πληρώσουν έργα ή θα μπουν σε ένα ειδικό ταμείο του Δήμου. Δημιουργείται ένα ταμείο ειδικού σκοπού στο Δήμο και μπορεί να τα χρησιμοποιήσει ο Δήμος για να κάνει συνέχεια των κοινοφιλών έργων. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, μπορεί να θέλει να πει: εγώ τώρα θέλω να πληρώνω όλο το ρεύμα των δημοτών μου, να μην πληρώνει καθόλου ρεύμα, ή το νερό του, ή να πληρώνω όλες τις υπηρεσίες καθαρότητας, παραδείγματος χάρη. Τι έχει γίνει λοιπόν? Έχουμε κάνει έργα αξίας 165 εκατομμυρίων ευρώ, χωρίς να έχει πληρώσει μία δραχμή ο Δήμος. Έχει επιστραφεί
το 2% πίσω και τι έχει γίνει? Έχουν γίνει έργα αξίας κοινοφελών 50 εκατομμυρίων και ανθρωπιστικών 50 εκατομμυρίων και μας έχουν περισσέψει και 7 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία θα επενδυθούν αργότερα. Αυτό είναι το βασικό πακέτο και το βασικό θέμα, και έρχεται σε μεγάλη αντίθεση με αυτό που έχει κάνει αυτή τη στιγμή, που προσπαθούν να μας κάνουν με το μνημόνιο και έχουν υπογράψει, μάλλον έχουν εκδώσει το προεδρικό διάταγμα 169 του 2013, το έχω και μαζί μου αυτό, σύμφωνα με το οποίο προωθούν δάνεια προς τους Δήμους μέσω του παρακαταθηκών και δανείων με πολύ μεγάλα ενέχειρα, υποθήκες, μισθοδοσίες υπαλλήλων, δέσμευση όλες εκείνες της περιουσίας και κάτι επιτόκια τα οποία αγγίζουν τα 8 και 10%. Αυτό είναι μια πραγματικότητα και έρχεται στους Δήμους. Επομένως, τι πρέπει να... Δεν σας φαίνεται ελκυστικό αυτό το πρόγραμμα το οποίο έχει εφαρμοστεί στη Ρωσία τα τελευταία χρόνια, όπου η Ρωσία αναπτύχθηκε με 157 τρισεκατομμύρια περίπου δολάρια και ο μισθός από τα $100 στη Ρωσία ξαφνικά σε 2 χρόνια έφτασε να είναι στα 2.000 δολάρια. Δεν είναι παράξενο γεγονός αυτό? Είναι παράξενο διότι η Ρωσία κατέβασε χρήματα από τα παγκόσμια καταπιστεύματα μέσω των δημάρχων. Αυτή τη διαδικασία θέλει να εφαρμόσει και ο κύριος Σόρας στην Ελλάδα. Πάντως ακούω με προσοχή όλα αυτά που λέτε. Βέβαια στο μυαλό μου έρχονται κάποιες άλλες δραστηριότητες έτσι, που έχουν γίνει αναχρονικά διαστήματα, όπως ο κύριος μέτοχος της ΑΕΚ που ήταν ο κύριος Τροχανάς, που κάποια στιγμή έγινε και βέβαια πρόεδρος. Υπήρχε ένα πρόγραμμα που έλεγε κάποιες εξοχικές κατοικίες, ότι θα μπορούν τα μέλη να γράφονται και να αποκτούν μια εξοχική κατοικία στην Κρήτη. Τελικά όλο αυτό το οικοδόμημα ήταν αιώρο και δεν πραγματοποιήθηκε, με αποτέλεσμα ο ιδιοκτήτης της ΑΕΚ να μένει στο απειρόβλητο, γιατί όλοι οι άλλοι είχαν δεσμευτεί και είχαν υπογράψει όλα τα συμβόλαια, όλες τις θέσεις. Εσείς τώρα μου αναφέρετε κάποια πράγματα που σίγουρα είναι εξωπραγματικά, με την έννοια ότι μιλάμε για εκατομμύρια, μιλάμε για πολλά χρήματα και είναι κάτι το πρωτόγνωρο για να στήσεις μια τέτοια επιχείρηση, τέλος πάντων να δεις το πώς δηλαδή κινείται στα πλαίσια έτσι της φαντασίας όλα αυτά που λέτε. Μπορούν όλα να πραγματοποιηθούν απλά έτσι, το να γίνουν οι προτάσεις, οι δεσμεύσεις και όλα αυτά? Νίκο, τι θα έλεγες? Θα έλεγα, επειδή ανέφερες τον Τροχανά, τον έχω ζήσει από μέσα, αλλά δεν έχει καμία σχέση ο Τροχανάς. Ο Τροχανάς δεν ήταν θεσμός, ήταν ένας ιδιώτης, μάζεψε λεφτά, έφαγε κάποια λεφτά από πολίτες και έκανε επανώνυμες εταιρείες. Τούτο εδώ δεν έχει καμία σχέση. Εδώ μιλάμε με νόμους και θεσμούς. Η πρόταση της χρηματοδότησης, της δόμησης χρηματοδότησης για τα έργα των Δήμων γίνεται απευθείας σε θεσμό. Δεν παρεμβαίνει ούτε ανώνυμη εταιρεία, ούτε κανείς άλλος που μπορεί να διαχειριστεί. Ο κύριος Σόρας τι είναι? Ο κύριος Σόρας είναι διαχειριστής κάποιων παγκόσμιων... Ιδιώτης, δεν είναι? Ιδιώτης, ναι, ιδιώτης. Ιδιώτης, διαχειριστής, ο οποίος όμως παραχωρεί την εξουσία του ιδιώτη στο Δήμο. Δεν κρατάει τίποτα για τον εαυτό του. Το σκεπτικό αυτό ότι παραχωρεί τα δικαιώματα στο Δήμο, πάλι ερχόμαστε στην ίδια νοοτροπία, στην ίδια λογική, ότι εγώ σαν ιδιώτης δίνω κάποια χρήματα. Εδώ λέμε στους θεσμούς, το αποδεχόμαστε μέχρι ένα ορισμένο σημείο, αλλά δεν πάει να πει ότι είναι ιδιώτης και μπορεί να έχει μια φιλοσοφία που διακινεί και ό,τι πιάσει, ότι όπως τα μέλη του μπορούν να την υποστηρίξουν με τον ΑΒ τρόπο. Ας δούμε, εμείς δεν είμαστε μέλη κανενός. Είμαστε ελεύθεροι πολίτες που δεν έχουμε δεσμευτεί για τίποτα. Απλά ενημερώνουμε τον κόσμο να ενημερωθεί τι είναι η πρόταση του Σόρα. Εγώ θα χρησιμοποιούσα την έννοια που χρησιμοποιείται από πολλούς, ευεργέτης. Αν το δούμε σαν ευεργέτη. Βάζει δηλαδή τις εγγυήσεις του και λέει: ελάτε, πάρτε τα λεφτά για να σωθεί η Ελλάδα. Αυτό λέει ο Σόρας.
λέει, εγώ θέλω να σώσω την Ελλάδα, δεν θέλω ούτε να βγάλω κέρδος, ούτε να χάσω και την περιουσία μου ολόκληρη ακόμα. Ποια λεφτά όμως δεν έχει περιουσία δικιά του. Έχει τη διαχείριση κάποιων δισεκατομμυρίων. Σύμφωνα με τα λεγόμενα τα δικιά σας. Σίγουρα. Έχει τη διαχείριση με ανέκλητο πληρεξούσιο κάποιων 3 εκατομμυρίων, τα οποία τα χρησιμοποιεί αυτός όπως θέλει. Και λέει, ο πρώτος σκοπός της ζωής μου που έχω βάλει είναι να σώσω την Ελλάδα. Δεν θέλω να πάω στο Ακαπούλκο να κάνω διακοπές. Πρώτα πρέπει να σώσω την Ελλάδα και αν περισσέψει κάτι και για μένα να πάω και στο Ακαπούλκο. Είναι απλά τα πράγματα. Δηλαδή η ευεργεσία ενός ανθρώπου δεν πρέπει να συνδέεται με απατεώνες οι οποίοι έζησαν κατά διαστήματα και μας έχουν πάρει οι ευεργέτες, αν πάμε σε αυτή την θέση, θα δούμε ότι φαινόταν αυτό που είχαν. Φαινόταν η περιουσία, ήξερε ο κόσμος περί τίνος πρόκειται, έδινε κάποιο και φαινόταν αυτό που πρόσφερε, έστω και χρήματα, ήξεραν ότι είναι ο Γιάννης γιατί έχει τόσα καράβια, έχει τόση περιουσία κτλ. Ερχόσαστε τώρα και μου λέτε για ένα πρόσωπο που απλώς είναι διαχειριστής κάποιων χρημάτων. Τελικά ερχόμαστε στη λογική ότι αυτό που λέμε πλαστό χρήμα διακινείται μέσα σε αυτή την θέση, ότι μπορώ εγώ πέρυσι το 28 Ιουνίου, η οποία είπε ότι τα χρήματα αυτά που υποστηρίζει ο Σόρας ότι διαχειρίζεται είναι κατατεθειμένα σε αυτό το λογαριασμό και είναι υπέρ της ελληνικής δημοκρατίας. Δεν είναι στο όνομά του πλέον, δεν μπορεί να τα ξαναπάρει πίσω, είναι έτσι δομημένο το ομόλογο αυτό. Αλλά ας πάμε λίγο παραπέρα. Το αναφέρεις, Νίκο, σε αυτό το λογαριασμό είναι λίγο δύσκολο να το στερνιστώ εγώ, με την έννοια πια ότι αυτό που έλεγε ο Σωκράτης, αν είναι δυνατόν να μπορώ να πάω στο λογαριασμό κάποιου και να ελέγξω το πόσα έχει, άσχετα βέβαια αν υπάρχει μια κατάσταση με πόσα χρήματα έχει κάθε τράπεζα και όλα αυτά. Τι απαιτείται στην προκειμένη περίπτωση? Εμείς είμαστε Έλληνες πολίτες που δεν μπορούμε να πάμε να τα πάρουμε, γιατί είναι στο όνομά μας ουσιαστικά. Είμαστε κοινοί συνέτεροι σε αυτή τη χορηγία που έκανε ο Σόρας. Έχουμε εκλεγμένους κυβερνήτες, θεσμούς, οι οποίοι πρέπει στην ουσία να κάνουν αποδεκτή ή να απορρίψουν αυτή την προσφορά του Σόρα. Γιατί κανείς δεν κινείται σε αυτό το επίπεδο να μπει στο λογαριασμό και να πει Σόρα μας λες ψέματα, πάρ' τα μπαγαλάκια σου και φύγε. Ή Σόρα μας λες αλήθεια, φέρ' τα λεφτά για να κάνουμε τις δουλειές μας. Ποιος κινήθηκε μέχρι στιγμής? Άκουσες πουθενά κάποιον πολιτικό ή φορέα να λέει ότι ξέρεις, ναι, αλλά είναι ψεύτικα, ή είναι ψεύτικα να τον κλείσουμε στη φυλακή? Τον έκανε μήνυση ο Άδωνης Γεωργιάδης. Αποδείχθηκε ότι τα λεφτά είναι εκεί. Πού είναι ο Άδωνης Γεωργιάδης? Γιατί δεν ξαναμίλησε? Πού είναι οι δημοσιογράφοι που τον βγάζανε στα κανάλια και λέγανε απατεώνας των 5 λεπτών δημοσιότητας? Πού είναι η κυβέρνηση η οποία έχει όλα? Πού είναι ο Άριος Πάγος που έχει όλα τα στοιχεία στα χέρια του? Έχουμε προτάσεις, έχει μήνυση. Έχει κάνει μήνυση σε όλους τους βουλευτές και μέχρι και τον πρόεδρο της Δημοκρατίας ο Αρτέμις Σόρας. Γιατί δεν μιλάει κανείς? Γιατί δεν λέει όχι ρε κύριε, δεν μας μήνυσε ψευδός και σου ανταποδίδουμε τη μήνυση? Γιατί δεν μιλάει κανείς πουθενά? Σωκράτη, θα έλεγες. Ο κύριος Σόρας είπε, δεν είμαι ευεργέτης, κάνω το καθήκον μου. Το ευεργέτης, εντάξει, μπορεί να έρθει σε κουβέντα, δεν θεωρεί τον εαυτό του ευεργέτη και το έχει δηλώσει.
Να πω κάτι, να μην το ξεχνάμε. Τα λεφτά στην Παγκόσμια Τράπεζα, στα παγκόσμια καταπιστεύματα είναι ελληνικά λεφτά. Δεν μας τα δίνει ο κύριος Σόρος. Ο κύριος Σόρος βάζει την εγγύηση. Και αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε ακριβώς για τους Δήμους τι εγγύηση έχει βάλει, γιατί βάσει των κανονισμών θα πρέπει να υπάρχει αξιόγραφο, το οποίο θα έχει αντίκρισμα είτε σε χρυσό είτε σε άλλη ακίνητη περιουσία. Δεν το ξέρουμε αυτή τη στιγμή. Δεν είναι χρεόγραφο όμως, δηλαδή, όπως το λέμε, ότι φούσκες ομόλογα. Επίσης, τον Νοέμβριο πέρσι έχουν προεγκριθεί τα 2,33 δις. Για αυτή την προέγκριση κατατέθηκαν 49.000 μελέτες. Ο Σόρας και η ομάδα του κατέγραψαν όλες τις περιοχές σε όλη την Ελλάδα, σε όλους τους Δήμους, είδαν τις ιδιομορφίες της περιοχής, τι παράγει κάθε περιοχή, ποια είναι τα δυνατά της σημεία. Συμμετείχατε εσείς καθόλου? Όχι, εμείς δεν συμμετείχαμε. Αυτά είναι τα οποία είναι δηλώσεις οι οποίες έχει πει ο κύριος Σόρας και η κυρία Χαραλάμπου, συνεργάτης. Εσείς γιατί δεν συμμετείχατε? Εμείς μάθαμε την υπόθεση, εγώ προσωπικά την έμαθα εφόσον στην ουσία είχαν τελειώσει αυτές οι μελέτες και ανακοινώθηκαν. Έτσι μπήκαμε σε αυτό το έργο. Τις έχουμε δει όμως. Εγώ παρακολούθησα το έργο από το 12 τον Οκτώβριο που ξεκίνησε, αλλά σαν πληροφορία. Αυτή η διαδικασία που λέμε ότι έκαναν, δεν την έκαναν δημόσια. Την έκαναν με δικούς τους ανθρώπους, με 15.000 ανθρώπους, μηχανικούς, διάφορους επιστήμονες, οι οποίοι μελέτησαν χωρίς να ξέρει κανείς. Δεν ανακοινώθηκε πουθενά ότι γίνεται τέτοια μελέτη. Εσείς σαν υποστηρικτής και σαν, όχι οπαδός, είναι λιγάκι ο όρος έτσι αδόκιμος, αλλά σαν υποστηρικτής αυτής της ιδέας, πήρατε μέρος κάποια στιγμή να δείτε το τι γίνεται, παρά σας πήραν κάποια στοιχεία? Στη δημιουργία των προγραμμάτων δεν πήρα μέρος. Δεν μου έπεφτε λόγο. Δεν με αξιολογήσανε σαν πολύτιμο μέλος για να κάνω μια μελέτη. Σαν υποστηρικτής όλων αυτών πιστεύω ότι χρειάζεται ψάξιμο για όλα αυτά και όχι όπως έλεγες ότι εμείς τα μάθαμε μετά, εγώ μπήκα στη φιλοσοφία αυτή εκ των υστέρων και όλα αυτά. Όχι, στην πληροφορία. Στη δημιουργία όμως των προγραμμάτων, των έργων που έχει κάνει ο Σόρας με την ΕΝΤ. Μπορεί όλοι μας να συμμετείχαμε μέσα από την μετάδοση πληροφοριών, τις οποίες χορηγήσαμε χωρίς να το ξέρουμε σε αυτούς που ψάχναν κάτι στη Βέρεια ή στην Αλεξάνδρεια. Κάποιοι ήρθαν και ρωτήσανε τι γίνεται εδώ στην Αλεξάνδρεια, παιδιά. Κάποιοι μπορεί να συμμετείχαμε χωρίς να το ξέρουμε. Συμμετείχαμε όμως, με την φιλοσοφία ότι μπορεί να συμμετείχαμε σε κάποια υπηρεσία, σε κάποια δουλειά, ναι, χρήσιμες πληροφορίες. Το ένας με τον άλλον, αλλά στην ουσία είναι αυτό πιο σημαντικό, ότι κάτι έγινε, κάπου έγινε, δεν συμμετείχα εγώ και όλα αυτά. Όχι, εγώ δεν συμμετείχα, δεν διεκδικώ τίποτα. Όχι, δεν είναι, η φιλοσοφία είναι αυτή ότι... Αυτοί που δούλεψαν το ξέρουν. Εμείς πήραμε το αποτέλεσμα της δουλειάς 15.000 ανθρώπων, Ελλήνων και μη επιστημόνων παγκοσμίως. Και έχουμε ένα πρόγραμμα πόσων έργων? 49.000 έργων, τα οποία κατανέμονται σε κάθε Δήμο ξεχωριστά, τα οποία δεν είναι δεσμευτικά. Αυτά χρησιμοποιήθηκαν μόνο και μόνο για να μπουν οι εγγύησεις, για να πούμε στο Διεθνή Τράπεζα γιατί τα θέλουμε τα λεφτά, τα 2-3, και να δεσμευτούν υπέρ της Ελλάδος. Αυτό όμως για κάθε Δήμο υπάρχει ένας κατάλογος έργων. Για τη Βέρεια, παραδείγματος χάρη, μπορεί να υπάρχει το φυσικό αέριο. Λέω εγώ ένα νούμερο. Δεν το ξέρω. Όχι, δεν το ξέρω. Δεν έχω υπόψη μου τα έργα τα οποία αντιστοιχούν σε κάθε Δήμο, γιατί δεν είναι υποχρεωτικά. Λέει, εμείς κάνουμε ένα κατάλογο έργων. Σαν πληροφόρηση, να ξέρετε. Όχι, δεν το ξέρω. Τι γίνεται στην... Δεν το ξέρω, γιατί αν καθόταν η ΕΝΤ και ο Σόρας να λέει σε μένα και στον άλλο και στον Β'. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν είναι δεσμευτικά γι' αυτό. Δεν είναι το θέμα δεσμευτικό ή όχι, αλλά τουλάχιστον να ξέρεις τι λέει για τον τόπο σου, ποια είναι η θέση, αυτό θα το αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν μπορεί να προδιαγράψει ο Σόρας και κανένας, απλά έκανε μια μελέτη μόνο και μόνο. Σαν πολίτης μπορώ να σας πω. Τι έργο θα πρότεινα εγώ σαν πολίτης, θα έλεγα. Όχι τι έργο θα προτείνετε. Δεν μπορώ να έχω γνώση αυτών. Έστω και αυτό, ας το πούμε, τι έργο θα προτείνετε. Υποθέτω ότι ο Δήμαρχος όφιλε να ξέρει ποια είναι τα έργα που προτείνει ο Σόρας για το Δήμο και από αυτά να επιλέξει ποια του κάνουν και ποια δεν του κάνουν. Δεν μου πέφτει εμένα. Όφιλε να ξέρει σαν Δήμαρχος. Εσείς σαν πολίτης, ενεργός πολίτης, θα έπρεπε κάποια στιγμή να ενεργοποιήσετε ή να πληροφορήσετε δημοτικούς συμβούλους, γιατί η θέση του πολίτη είναι αυτή, το να πληροφορηθούν
για κάποια γεγονότα, για κάποιες εδώ είναι ένα οξύμορο. ενέργειες. Γίνεται ένα οξύμορο. Εμείς προσπαθήσαμε σαν πολίτες από πέρυσι το Φεβρουάριο, κάναμε ένα αίτημα στο Δημοτικό Συμβούλιο να συζητηθεί αυτή η πρόταση, ή αν όχι αυτή η πρόταση, το αόριστο, ψάξτε να βρείτε λεφτά, ρε παιδιά, να κάνουμε κάτι για το Δήμο και τους πολίτες. Εδώ υπάρχει μια πρόταση. Αν βρείτε εσείς καλύτερη, πάρτε εκείνη. Συζητήστε το όμως στο Δημοτικό Συμβούλιο, αποφασίστε. Τελικά συζητήθηκε. Αποφεύθηκε να συζητηθεί για πόσους μέρες. Όταν αναγκάστηκαν να το συζητήσουν, μας δώσαν 10 λεπτό χρόνο. Πείτε μου εσείς σε 10 λεπτά ποιος θα μπορούσε να αναπτύξει μια τέτοια μεγάλη υπόθεση με το αρνητικό κλίμα το οποίο έχει δημιουργηθεί. Όχι από εμάς ή από κανέναν άλλον, από την ίδια την εξουσία απέναντι σε αυτή την πρόταση. Τελικά τι έγινε, ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Αναβλήθηκε η συζήτηση για ευθύτερο χρόνο για να μπορέσουν να ενημερωθούν ουσιαστικά οι δημοτικοί σύμβουλοι και να πάρουν μια απόφαση υπέρ ή κατά, αλλά αιτιολογημένη, για την εξοδότηση ή όχι του Δημάρχου να κάνει αυτό την εντολή. Αυτό έγινε πιο χρονικό σημείο. Έγινε προεκλογικά δυστυχώς. Και τότε έπεσαν οι εκλογές, οπότε άλλαξε και η Δημαρχία. Τώρα είναι ο καινούριος Δήμαρχος, στη Βέρεια μιλάω, ο οποίος δεν γνωρίζω τις προσωπικές του δραστηριότητες πάνω σε αυτό το θέμα. Έχω όμως την αίσθηση ότι κάποια στιγμή θα συζητηθεί το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, όποτε αυτός ή το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίσει να το συζητήσει και να πάρει την ανάλογη απόφαση με αιτιολογημένη την αποδοχή ή την απόρριψη. Εσείς θα συνεχίσετε να πιέζετε στην κατεύθυνση αυτή? Εμείς συνεχίζουμε κάθε μέρα πιέζοντας, ενημερώνοντας τον κόσμο. Ο κόσμος θα πιέσει. Δεν μπορούμε να πιέσουμε εμείς κανέναν προσωπικά. Όχι εσείς, για υποβολή αυτής της ξανά να υποβάλει. Πιθανόν να δίνουμε το χρόνο για να συγκροτηθεί το Δημοτικό Συμβούλιο. Μπορεί να είναι και ένας μήνας, δεν ξέρω πότε. Όταν αποφασίσουμε ότι ο χρόνος ορίμασε και ο Δήμαρχος πρέπει να ενημερωθεί και το Δημοτικό Συμβούλιο πρέπει να ενοχληθεί ξανά, γιατί το θέμα το ξέρει. Δεν είναι άγνωστο το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πρέπει κάποια στιγμή. Έχουν αλλάξει κάποια πρόσωπα. Ναι, έχουν αλλάξει κάποια πρόσωπα. Αλλά το θέμα μένει στο Δήμο. Όλοι ξέρουν, λίγο πολύ όλοι ξέρουν. Και το διαδίκτυο χρησιμοποιούν και ακούνε εμάς απ' έξω και η συζήτηση γίνεται στον κόσμο. Επισήμως δεν αναφέρεται τίποτα. Και αυτό είναι που με ενοχλεί. Η επίσημη θέση όλης της άρχουσας, όχι άρχουσας με την έννοια την οικονομική, αλλά της τάξης των αρχών των οποίοι τους εκλέξαμε να μας διοικούν, είναι αρνητική. Και δεν μου έχει δώσει κανείς ποιος είναι ο λόγος που δεν δέχονται αυτή τη συζήτηση να την κάνουν δημόσια. Δηλαδή να πούν την άποψή τους και να πούν είτε ναι είτε όχι σε αυτή την υπόθεση. Πιθανόν να κάνω κι εγώ λάθος. Ας μου το αποδείξουν. Προεκλογικά που δόθηκε η ευκαιρία να παρουσιάσετε το θέμα ήταν καθαρά προεκλογικό τρίκ, με την έννοια ότι θα κοιτάξουμε τις ψήφους αυτών των πολιτών, ή υπήρχε η πειθό για την έκβαση της υπόθεσης? Δεν επιχείρησαν, από ό,τι αντιλήφθηκα εγώ, δεν επιχείρησαν καν να αξιοποιήσουν τις ψήφους μας σαν δημότες. Απέρριψαν τελείως την θέση να συζητηθεί το θέμα. Αυτή ήταν η απρακτική τους. Πάνω σε αυτό να πω, η διαδικασία ενημέρωση των δημάρχων δεν ξεκίνησε όταν προκηρύχθηκαν ξαφνικά εκλογές. Κανείς δεν γνωρίζει ότι θα γίνουν προώρες εκλογές. Όχι, ήταν προώρες. Εντάξει, ήταν προώρες, αλλά η διαδικασία είχε ξεκινήσει πολύ πιο μπροστά, ένα χρόνο περίπου πιο μπροστά. Η διαδικασία ενημέρωση των δημάρχων. Βέβαια, σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν άτομα που πήγαν και ενημέρωσαν τους δημάρχους. Να πω κάτι μετά από... Όταν λες, Σωκράτη, ότι πήγαν και ενημέρωσαν, να το δούμε λιγάκι πιο πρακτικά. Ποιοι ήταν αυτοί που πήγαν, πώς πήγανε, πότε πήγανε, δηλαδή μήπως είναι θεωρητικό αυτό που λες, ότι πήγαν και ενημέρωσαν τους δημάρχους, από τη στιγμή που και εσείς είστε ανημέρωτοι αν ενημέρωσαν, πέρα από το Δημοτικό Συμβούλιο, αυτό που λες ένα χρόνο πριν? Καθόλου δεν είναι τυχαίο αυτό, υπάρχουν στοιχεία γι' αυτό. Καταρχάς, όλοι οι περισσότεροι δήμαρχοι έχουν ενημερωθεί από τις ομάδες, τοπικές ομάδες ΑΕΝ και Αρτέμι Σόρα, με αιτήματα στο Δημοτικό Συμβούλιο για την εξέβριση επενδυτή. Σε όλους έχουν κατατεθεί ψηφίσματα, το ξέρανε το θέμα. Για τη Βέρεια συγκεκριμένα, να σας πω χαρακτηριστικά, μετά την άρνηση του Δημοτικού Συμβουλίου, αφού είδαμε λοιπόν ότι δεν θα το συζητήσουν το θέμα στην ουσία τους και ζητήσαμε εμείς την αναβολή για να ενημερωθούν επίσημα, περιμέναμε ένα μήνα, το Δημοτικό Συμβούλιο δεν κάλεσε ποτέ τον εκπρόσωπο των πολιτών, γιατί 40 υπογραφές περίπου ήταν,
δεν κάλεσε ποτέ τον εκπρόσωπο για να του πει θέλουμε να ενημερωθούμε, αφού αυτή ήταν η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Άρα πρώτον δεν εφαρμόστηκε η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Αναγκάστηκαν οι πολίτες να καλέσουν ανοιχτή συγκέντρωση στη Βέρεια που έγινε στην Ελιά λίγο πριν τις εκλογές τον Απρίλιο, αν δεν κάνω λάθος, μέσα Απριλίου του 2014. Καλέστηκε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο επίσημα από τους πολίτες. Ο νυν δήμαρχος προς τιμή του ήρθε, άκουσε, και κάποιοι δημοτικοί σύμβουλοι. Δηλαδή από τους 41 δημοτικούς συμβούλους ήρθαν 5. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι έχουν ενημερωθεί οι δήμαρχοι, τουλάχιστον για τη Βέρεια. Το ξέρουν το θέμα. Αλλά πρέπει, θέλω να κεντρήσω την προσοχή, δηλαδή δεν μπορεί να λέμε ότι τα κόκκινα δάνεια, δηλαδή των πολιτών, άνθρωποι που κινδυνεύουν να χάσουν τα χωράφια τους, την περιουσία τους, τα σπίτια τους, έρχονται σε στιγμή αυτοκτονίας. Να ξέρουμε ότι μέσω των Δήμων μπορεί αυτό το θέμα να διευθετηθεί, να το ακούνε οι αντιδήμαρχοι, δήμαρχοι, δεν ξέρω ποιος άλλος, και να μην φέρουν αμέσως αύριο το πρωί με ένα αυτοκίνητο στην Αθήνα με τους νομικούς συμβούλους να δουν όλα τα έγγραφα. Και πρέπει να πούμε ότι δεν εστιάζουμε την προσοχή μας σε κάποιο συγκεκριμένο Δήμο με την έννοια ότι είμαστε για όλη την Ελλάδα, για όλο τον κόσμο. Το ράδιο Αβένα ακούγεται παντού, δεν περιορίζεται η εμβέλειά του σε τοπικούς δήμους. Είπαμε και προχθές ότι στην Κοζάνη... Δεν είναι το θέμα δηλαδή να χαϊδέψουμε κάποια αυτιά, απλώς είναι σαν πρόταση. Έχουν πάντως η άποψη ότι απευθυνόμαστε σε κάποιον συγκεκριμένο Δήμο, όπως αναφέραμε για το Δήμο Βέρειας, γιατί έτυχε να είστε από τη Βέρεια και... Λόγω εντοπιότητας, ήδη δώσαμε μια προτεραιότητα. Σε όλους τους Δήμους της Ελλάδος αναφερόμαστε. Το Δήμαρχο Αλεξάνδρης προσωπικά πριν τις εκλογές, είχα βρεθεί εγώ προσωπικά μαζί του με έναν φίλο και του είχα αναπτύξει το θέμα, το Δήμαρχο Αλεξάνδρειας. Δηλαδή, είχαμε κάνει μια εισαγωγή όπως μιλάμε εμείς εδώ πέρα για τα καταπιστεύματα και το πώς μπορεί να γίνει αυτή η χρηματοδότηση. Βέβαια δεν ήταν επίσημη, ήταν μια προσωπική πρωτοβουλία, είπαμε, πολιτών. Όμως δείτε ότι στην Κοζάνη ήρθε το Δημοτικό Συμβούλιο, την ουσία, ο Δήμαρχος. Έχουμε ακούσει δηλώσεις στο παράδειγμα το Δήμο Γορτίνη στην Κρήτη να μιλάει με θετικά σχόλια. Ο κύριος Ώρας είπε ότι 7 δήμαρχοι αυτή τη στιγμή έχουν ήδη υπογράψει. Και περιμένουμε τώρα τους καινούριους δημάρχους που έχουν αναπληρώσει τους παλαιούς. Δίνεται μια ευκαιρία και σε αυτούς να δουν το θέμα και να το κυνηγήσουν. Γιατί δεν μπορεί να λένε κάποιοι άνθρωποι ότι θα κάνετε δωρεάν έργα στο Δήμο σας. Θα γίνουν έργα ανάπτυξης. Δεν θα υπάρχει κανένας δημότης που να μην δουλεύει από το Δήμο. Γιατί ένα από τα βασικές δεσμεύσεις του προγράμματος αυτού είναι ότι θα δουλέψουν μόνο δημότες του συγκεκριμένου Δήμου. Δεν θα έρχονται δηλαδή να δουλέψουν ξένοι, και αυτό έχει να κάνει με το κληρονομικό δικαίωμα, διότι τα χρήματα είναι των Ελλήνων ηθαγενών και πρέπει οι Έλληνες, αφού είναι δικά τους τα χρήματα στο παγκόσμιο καταπίστευμα, θα πρέπει για αυτούς να έρθει βοήθεια, αλλιώς δεν θα έρθουν τα χρήματα. Είναι ο διεθνής νόμος αυτός, δεν μπορούμε να τον αλλάξουμε. Βέβαια αυτό που αναφέρει σαν Έλληνες ηθαγενείς δεν το καταλαβαίνω. Όχι, δεν είναι ραζιστικό. Γιατί ο Γερμανός έχει τα δικά του καταπιστεύματα από τους λογαριασμούς που έχει η Γερμανία στην Παγκόσμια Τράπεζα. Η Βουλγαρία το ίδιο, η Αλβανία το ίδιο. Ο κάθε πολίτης σε αυτή τη χώρα έχει ένα κληρονομικό δικαίωμα από τη χώρα που προέρχεται. Και πρέπει τα χρήματα να πάνε εκεί. Ακριβώς. Είναι δηλαδή, πώς να σας το πω, ότι εσείς έχετε 5 παιδιά και έχετε μια περιουσία. Δεν μπορεί αυτή η περιουσία κληρονομικά να ανήκει στο γείτονα. Ανήκει σε εσάς όλους, εξ αδιαιρέτου. Αυτό θέλω να πω. Δεν μπορεί ο γείτονας να έρθει να πάρει τη δικιά σας περιουσία να κάνει τα έργα. Ούτε εσείς να πάρετε του γείτονα. Αυτή είναι η έννοια αυτού. Για ένα Μεσοκράτη πάντως είναι μεγάλο το θέμα και γι' αυτό ίσως λέγαμε να τελειώσουμε για το 25 και έχει πάει 5 και 25, 5 και μισή. Η κληρονομιά μας είναι ολόκληρη η Ελλάδα. Δεν δικαιούμαστε να την απεμπολίσουμε. Η Ελλάδα, ολόκληρη η Ελλάδα, με ό,τι περιέχει αυτή η Ελλάδα, και ανήκει σε εμάς, τους Έλληνες. Ούτε στον Αφγανό ανήκει, ούτε στον Πακιστανό. Ο Αφγανός και ο Πακιστανός καλοδεχούμενοι, εφόσον είναι φιλοξενούμενοι, να ζήσουν στην Ελλάδα. Δεν θέλω να πάω σε καμία περίπτωση ρατσιστικής διαφοροποίησης των πολιτών που ζουν στην Ελλάδα. Αλλά αυτή η Ελλάδα ανήκει σε εμάς. Δεν ανήκει σε κανέναν άλλον. Ούτε σε Γερμανό, ούτε σε Γάλλο, ούτε σε Άγγλο. Είμαστε Έλληνες και πρέπει να την κληρονομήσουμε στα παιδιά μας. Είναι σημαντικό αυτό. Και είναι μεγάλο αντικείμενο για να το αναλύσουμε. Δεν το κατέχω απόλυτα, αλλά ξέρω ότι αυτή τη χώρα
που έζησα, μεγάλωσα, πρέπει να την έχουν και τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου. Να ανανεώσουμε το ραντεβού για την επόμενη Παρασκευή. Δεν ξέρω αν τελειώσατε γύρω από την πρόταση στους Δήμους. Νομίζω είπαμε το 50%. Υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία δεν υπόθηκαν. Την επόμενη Παρασκευή. Την επόμενη Να Παρασκευή. σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας εδώ, Σοκράτη και Γιάννη. Ευχαριστούμε. Σοκράτη και Μάνο Γιάννη. Φίλες και Εμείς φίλοι, ευχαριστούμε. βλέπουμε ότι ήδη έχει περάσει η ώρα της εκπομπής. Κάπου εδώ θα τελειώσει και η σημερινή εκπομπή επιλογές.